Ένα όνομα τεχνικό για μένα που θα πει ότι βοηθάει ένας δούκας και θέλει να κάνει ένα σπίτι. Να κάνει σπίτι. Το Μπαραμπαντού ζητάει τέχνη. Το Μπαραμπαντού κάνει συλλογή τεχνών. Δηλαδή, άμα βρει παντσάρι εδώ ένα πιάτο, ένα σταυροδοχείο, ένα κάτι να πούμε, το ζήταγε, το άρπαζε και το πήγαινε σπίτι της. Καταλάβες. Και εκεί τις επετέθηκαν. Ο πρίγκιπας και ο δούξ, να πούμε, τις επετέθηκαν. Λέει, εγώ Μπαραμπαντού ήμουνα, Μπαραμπαντού θα μείνω. Στο κάτω-κάτω, τι, αν ο πλούσιος αντιπαλός της τη νικήσει, αυτή η Μπαραμπαντού ήτανε. Μπαραμπαντού θα μείνει και είναι έτοιμη η αθλία να φωνάξει από τώρα. Μαέστρο, da capo.